Καλησπέρα. Πάμε λοιπόν να σου δείξω δύο προϊόντα τα οποία έχω πάρει από Kritsi Cosmetics. Λοιπόν, είναι αυτό εδώ πέρα, το υγρό ρούζ, το οποίο είναι το νούμερο 05. Και είναι και αυτό το lip liner, το νούμερο 21. Τα οποία γενικότερα τα lip liner τους μου αρέσουν πάρα πολύ, είναι πάρα πολύ μαλακά. Έχω άλλα δύο, το νούμερο 13, το οποίο νομίζω είναι πάρα πολύ ανοιχτόχρωμο για μένα. Και το νούμερο 16, το οποίο το έχω λιώσει, μου αρέσει πάρα πολύ, το βάζω σχεδόν κάθε μέρα. Και θα δοκιμάσουμε αυτή την απόχρωση τώρα. Μ' αρέσει πάρα πολύ η απόχρωση. Και είναι πάρα πολύ μαλακό. Εγώ συνήθως αυτό που κάνω με το lip liner μου είναι όταν κάνω το περίγραμμα, παίρνω με το δάχτυλο και το απλώνω παντού σε όλο το χείλος. Κάπως έτσι το κάνω. Και απλώνεται κάπως ομοιόμορφα. Ή το αφήνω έτσι, ή μπορεί να βάλω και ένα gloss από πάνω. Τώρα θα βάλουμε. Πού είναι το gloss? Θα βάλω πάρα πολύ λίγο στο κέντρο. Σε καφέ απόχρωση. Μου αρέσει πάρα πολύ. Πάμε να συνεχίσουμε και με το blush. Εν τω μεταξύ είναι η πρώτη φορά που παίρνω τέτοιο ρούζ. Σε υγρή μορφή. Θα κάνουμε μία χρωμή εδώ. Έτσι και μία εδώ. Μου αρέσει πάρα πολύ. Και εν τω μεταξύ εγώ αυτή τη στιγμή δεν φοράω ούτε βάση. Και γενικότερα προτιμώ το πρόσωπό μου χωρίς foundation. Πάμε να το κάνουμε και από την άλλη. Να στο απλώσουμε. Μου αρέσει αρκετά. Φυσικά μου αρέσει πάρα πολύ. Πιστεύω ότι γενικότερα στην καθημερινότητα δεν χρειάζεται να βάζουμε πολλά. Ένα ρούζ, πολύ βασικό να φτιάξεις το φρύδι, να το χτενίσεις. Και ένα κραγιόν ή ένα lip gloss. Και είσαι πανέτοιμη, χωρίς πολλά. Ελπίζω να σου άρεσε.